Δεν την πήγε αυτός ο μήνας στη Δήμητρη Γαζέλα Σοφία Παθέκα, αφού έπεσε άσχημα και χτύπησε το πόδι της στη μαρμάρινη σκάλα του σπιτιού της. Η Πλατινέ Κουμπαρούλα, Χριστιανά Κόχλατζη, έχει το ορθοπαιδικό ρεπορτάζ. Σοφία μου, περαστικά σου. Πολύ λυπήθηκαμε που ακούσαμε αυτή την είδηση. Χτύπησες. Τι έγινε? Το όποιος βιάζεται σκοντάφτη το ξέρετε. Βιαζόμουν πάρα πολύ, έτρεχα μέσα στο σπίτι και είχα ένα τύχημα, γλίστρησα από τις σκάλες. Έχω ένα μετατραυματικό στρες, δεν μπορώ να θυμηθώ ακριβώς τι έγινε και πώς έπεσα και είναι θολό ακόμα αυτό. Έχω μια πολλαπλή βλάβη στο γόνατο, έχω ρίξει χιαστού μπροστά και είχα και αποκόλληση μηνίσκου. Όλα πάλι καλά, μας. Να λέμε. Φαντάζομαι ότι είναι ακόμα πιο δύσκολο το γεγονός ότι εσύ στη δουλειά σου, που είσαι γυμνάστρια, χρησιμοποιείς χέρια, πόδια, δηλαδή σε βγάζει έξω και από τις επαγγελματικές σου δραστηριότητες. Κοίταξε, το είδα ως ένα σημάδι από το σύμπαν, το οποίο σου λέει τόσα χρόνια χτυπιέσαι και τρέχεις και γυμνάζεσαι μαζί με όλο τον κόσμο. Νομίζω ότι κάπως πρέπει να σταματήσεις. Και επειδή δεν το έκανα εγώ από μόνη μου, μου το έφερε το σύμπαν. Ψυχολογικά σε επηρεάζει, γιατί είσαι πολύ δραστήρια? Με επηρέασε πάρα πολύ. Το πρώτο καιρό κόντεψα να πεθάνω. Γιατί άλλαξε η ζωή μου. Σε ένα λεπτό μέσα άλλαξε η ζωή μου όλη, η καθημερινότητά μου και κυρίως ήμουν ανήμπορη. Πιο δύσκολη στιγμή που πέρασε αυτό το διάστημα ποια ήταν? Η πιο δύσκολη στιγμή ήταν η πρώτη μέρα που ήρθα στο σπίτι. Η επόμενη μου μέρα ήταν με καροτσάκι που δεν είχα κάτσει ποτέ και ήταν όλα περίεργα αυτά για μένα. Πόσο καιρό σου είπε ο γιατρός ότι θα πάρει από θεραπεία σου? Εδώ πάμε βήμα-βήμα. Δεν υπάρχει πλάνο ακριβώς. Αλλά να δω και τα καλά, αυτό που μου συνέβη. Διαβάζω βιβλία, βλέπω ταινίες. Είμαι συνέχεια στο σπίτι, παρακολουθώ τα παιδιά πολύ, είμαι δίπλα τους. Με προσέχουν πάρα πολύ. Βασίλισσα τώρα. Και οι τρεις άντρες με προσέχουν πάρα πολύ. Οπότε έχει και την καλή του την πλευρά.